τα τραμ τους, ο σταθμός του τρένου, ολόκληρο οικονομικό τετράγωνο. Απέναντι είναι, δεν φαίνεται από εδώ, είναι το μουσείο τους, είναι ξενοδοχεία, μαγαζιά και πάμε στον κεντρικό δρόμο με τα μαγαζιά τους. Είμαι στολισμένος το βράδυ. Και να πάρουμε το τραμ να πάμε για την πρωτοχρονιάτικη ορχήστρα μας. Τα μαγαζιά είναι όλα κλειστά βεβαίως. Είναι μια υπέροχη σοκολατερή. Αυτό αξίζει να το δούμε. Σοκολάτες, σοκολάτες. Παναγία μου. Τι σοκολάτα θέλεις. Και εδώ είναι πλάκες σοκολάτες. Τέλειες. Πάμε.